Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Σας ευχαριστούμε πολύ που βρίσκεστε απόψε κοντά μας. Θα παρακολουθήσετε από την πολιτιστική ομάδα του σχολείου μας την θεατρική παράσταση με τίτλο «Χρόνια πολλά, δάσκαλε». Με αυτή τη θεατρική παράσταση ολοκληρώνει το πρώτος από τους 3 κύκλους του πολιτιστικού μας προγράμματος «Γράμματα Σπουδάματα» για το μαθητοκεντρικό σχολείο, τον παιδευτικό και κοινωνικό του ρόλο και πρωτίστως το ρόλο του δασκάλου ως παιδαγωγού, το οποίο είναι και το αντικείμενο της πολιτιστικής μας ομάδας για φέτος. Αφιερώνουμε λοιπόν τη θεατρική μας παράσταση στο δάσκαλο παιδαγωγό, αυτόν που τιμά το λειτουργήμά του, που αγωνιά και παλεύει κόντρα στους πονηρούς καιρούς, τα συντετριμμένα, που με τη στάση του, τη γνώση και το πάθος του καταρρίπτει το μύθο της αυθεντίας, που διδάσκει, αλλά τη διδάσκεται. Στο δάσκαλο που κάνει εμάς, τα παιδιά, να αγαπήσουμε τη γνώση, που μας μαθαίνει να έχουμε κρίση, άποψη, που σπέρνει στο μυαλό μας την αμφισβήτηση, η οποία είναι βασική αρχή και προϋπόθεση της γνώσης. Σε αυτόν που μιλά στις ψυχές μας, που μας ανοίγει τα μάτια στο άγνωστο, που απλώνει μπροστά μας τον κόσμο της γνώσης, τον Μέγα, απλά, χωρίς διδακτισμούς και υπερβολές. Σε αυτόν που μας κάνει να αγαπούμε το σχολείο, που μας δίνει όθηση και κουράγιο να ελπίζουμε και να ονειρευόμαστε. Να ονειρευόμαστε ένα καλύτερο σχολείο. Ένα σχολείο με θέα στον άνθρωπο, στη ζωή και στο μέλλον. Που μας δείχνει και με την προσωπική του στάση ότι ζω σημαίνει σκέφτομαι. Σκέφτομαι και αγωνίζομαι. Στο δάσκαλο του Κώστα Βίρβου, λοιπόν, και όχι μόνο. Σε αυτόν, το Σαρδανάπαλο, που λέει στους Χουσμεκιάριδες, που λέει στους Μεσιακάριδες, ότι δικό τους είναι το χώμα. Σε αυτόν, που δασκαλεύει με λόγια σαν και τούτα της φωτιάς, πως όποιος για το δίκαιο δεν παλεύει, θα ζει και θα πεθαίνει σαραγιάς. Σε αυτό το δάσκαλο αφιερώνουμε τη θεατρική μας παράσταση. Σας παρακαλούμε πάρα πολύ, κλείστε τα κινητά σας και ευχόμαστε να έχουμε όλοι μια καλή παράσταση. Νοέμβρης του 1954. Παντέλη Λέρου. Κρύο κι Άγιος ο Θεός. Έχει και ένα βοριά. Τρεμουντάνω τον Ελένη ναυτική. Τρεμουντάνω τον Ελένη και εδώ οι ντόπιοι. Σου τρυπάει το κόκαλο. Σου παίρνει το κεφάλι. Ο δάσκαλος Γιώργος Νούσης με το όνομα, ο Ρεσίβιος από το Ενεστώριο του Καστοριάς, φτάνει στην πλατεία του χωριού μας. Τα υπηρεσιακά του έγγραφα δηλώνουν ξεκάθαρα ότι την χάνει δυσμενούς μεταθέσεως λόγω ιδεολογικών πεποιθήσεων. Ήταν πρωιναμίτης και γι' αυτό πληρώνει τώρα κρυβά το μάρμαρο. Πάλι Χανά που επαναπροσλήφθηκε. Πέρασε από 40 κύματα για να τα καταφέρει. Οι εποχές τότε ήταν πολύ δύσκολες. Είχε όμως και αυτός ένα βαρύ πιστοποιητικό κοινωνικών φρονημάτων. Ποιος όμως ερχόταν εδώ σε εμάς, στην εξορία του Αδάμ? Κανείς δεν το δεχόταν.
Και έτσι ο δάσκαλός μας που δεν είχε να αφήσει πίσω τίποτα, να τον στο Παντέλη στη Λέρο. Ύστερα από 5 ημερών ταξίδι με τρένο, λεωφορεία και καράβι. Το τελευταίο του φοβήθηκε πολύ. Σκυλοπνίχτης ήτανε. Άσε δε τη λάτζα που τον έβγαλε στεριά. Του φύγει η ψυχή. Μανούλα μου, θα με φάνε τα μαύρα τα νερά. Σκέφτηκε. Ας είναι καλά ο κουμανταδόρος, ο Αργύρης με το όνομα. Ώσπου να φτάσουν στη στεριά τραγουδούσε ασταμάτητα. Και έχει μια φωνή ο κερατάς, σκέτος τενόρος. Πότε θα ανοίξου με πανιά να κάτσω στο τιμόνι, να δω της Λέρος τα βουνά να μου διαβούν οι πόνοι. Του άρεσε του Γιώργου του Νούση αυτό που άκουγε. Ήταν μερακλής. Του έκαναν εντύπωση όμως και τα λόγια. Στάζανε πόνο και ήταν και αυτός πονεμένος άνθρωπος. Καλησπέρα, πατριώτη. Ελάβεις. Είμαι ο καινούριος δάσκαλος. Πού μπορώ να βρω το κοινοτάκι για να παρουσιαστώ και να αναλάβω υπηρεσία? Δάσκαλος είσαι του λόγου σου. Ναι. Καλώς όρισες. Κάτσε. Και από πού κρατάει η σκούφια σου? Από τον Ιστόριο. Σε ποιο νησί είναι αυτό που μου λες? Δεν το έχω ξανακούσει. Δεν είναι νησί. Κοντά στην Καστοριά είναι, στη Μακεδονία. Στο γράμμο, αν τον έχεις ακουστά. Αν πες το μου έτσι το καταλάβω ο άνθρωπος, Παναγιά μου καστρινή. Δεν πιστεύω να έχει ποτά πλεξίματα. Γιατί εκεί πάνω από όσο ξέρω, έχει πολλούς μπερδεμένους. Σε ρώτησα εγώ τίποτα προσωπικό, πατριώτη. Τέτοια θα λέμε τώρα. Θα μου πεις που θα βρω το κοινοτάκι? Καλά, καλά, δεν είπαμε και τίποτα. Αλλά πώς να σου πω. Αν δεν τα μάθω εγώ πρώτος, ποιος θα τα μάθει? Ο Πολάκης του Μαριό. Παναγιά μου καστρινή. Να κεράσω μια σουμάδα. Ευχαριστώ. Θα έρθω αργότερα. Κι έτσι ο δασκαλός μας βρήκε τον κοινοτάρχη. Πέρασε και από τη χωροφυλακή. Έπρεπε να δώσει και εκεί το παρόν. Να μην ξέρει και ο χωροφύλακας το τι και το ποιος. Και τελικά ανέλαβε υπηρεσία. Καλημέρα, παιδιά μου. Καλημέρα σας, κύριε. Πρώτον, θα με φωνάζετε δάσκαλο και δεύτερον, δεν χρειάζεται να σηκώνεστε όχι, λες και είμαι κανένα στρατηγός. Καθίστε κάτω. Μα δάσκαλε, πώς θα σου δείξουμε το σέβασμα? Ο προηγούμενος δάσκαλος, ο κύριος Πανόπουλος, απαιτούσε να στεκόμαστε προσοχή κάθε φορά που έμπαινε στην τάξη. Και έπεφτε και ξύλο να αργούσαμε να σηκωθούμε. Να ρωτήσει και το Μιχαλιόνι μας, πιστεύετε? Έχουνε φάει ξύλο αυτές, δάσκαλε. Μαρισέσουλα. Μπορώ να μάθω το γιατί. Δεν σ' άρεσε να σηκώνεσαι? Δεν είναι αυτό, αλλά πώς να σου το πω. Εγώ άλλη βράκα δεν έχω. Και αυτή είναι του μεγάλου μου αδερφού. Τη δένω με σκηνή, μου κλαίει. Άμα σηκωθώ απότομα μπορεί και να μου πέσει.
Και τότε να στο γίνω περίγελο σούλων. Καταλαβαίνω, παιδί μου, καταλαβαίνω. Λοιπόν, ακούστε καλά αυτό που θα σας πω. Ο σεβασμός, παιδιά μου, το σέβας, όπως είπε και ο Μανούσος, είναι κάτι που δεν επιβάλλεται, αλλά το κερδίζει ο άνθρωπος με το χαρακτήρα του και τη συμπεριφορά του. Τι πάει να πει επιβάλλεται, δάσκαλε? Επιβάλλεται, πάει να πει, γίνεται με το στανιό, με τη βία. Μπορεί κανείς να σου πει, να σου επιβάλλει τι και πώς θα νιώσεις. Λοιπόν, έτσι γίνεται και με το σεβασμό. Εγώ θέλω πρώτα να κερδίσω την καρδιά σας και αν τα καταφέρω τότε σίγουρα θα έχω κερδίσει και το σεβασμό σας. Αλλά τι λέτε, παιδιά, να ξεκινήσουμε τώρα το μάθημά μας? Νομίζω, δάσκαλε, ότι την κέρδισες κιόλας στην καρδιά μου. Εκείνη τη μέρα γυρίσαμε στα σπιτικά μας και ήμασταν όλοι ξαφνιασμένοι. Ένα γλυκό μούδιασμα νιώθαμε στο μέρος της καρδιάς. Πρώτη φορά νιώθαμε πως κάποιος μας υπολογίζει. Νοιάζεται για μας, για το πώς νιώθουμε. Κουβεντιάζει μαζί μας. Μας ακούει, δεν διατάζει. Έτσι πέρναγαν ευχάριστα οι μέρες. Λαχταρούσαμε να πάμε στο σχολείο. Και ο δάσκαλος κάθε μέρα με τον τρόπο του μας μάθανε όλο και περισσότερα καινούργια πράγματα.